Αυτήν εδώ την κρέμα σου λέω, φιλενάδα. Τη βάζεις το βράδυ και το πρωί. Βρίσκεις τη ρητήρα στο μαξιλάρι. Καλά, εγώ είμαι παιδούλα και όπως βλέπεις το δέρμα, τσίτα. Είναι όμως πολύ λιπαρό, τι με συμβουλεύεις? Ασπράδι αυγού, εξεραίνει λίγο το δέρμα, αλλά μετά στο αφήνει βελούδο. Παλιά καλή μέθοδος. Καλά, φιλανάδα, οι γιαγιάδες ξέρανε μεγάλες πουτανιές. Ώστε λες να τα ρεώσω τα φρύδια. Λιγάκι, για να μην καρφωθούμε, έτσι για να σπάσουμε λίγο αυτό το καραμαλί. Έλα πίσω. Ναι. Πάμε. Αχ, τσιγά, πονάει. Ανίτα, αριστομένη! Σιγά ρε κούκι, κατέβασε λίγο τα μπάσα. Παρά λίγο να του βγάλω το μάτι του παιδιού αντί το φρύδι. Τι θες εδώ ρε κάθαρμα, δεν σου είπα να ξεκουμπιστείς. Με φώναξε μηνύστη του κυρίου Κλέο να γνωριστούμε. Είναι πολύ ανεβασμένο άτομο και γίναμε φιλενάδες. Ανίτα, γιατί εσύ ανακατέβεσαι? Κάνε μου τη χάρη και έφυσε μας μόνους. Κούκι, τι ιστορία είναι αυτή, δεν σε αναγνωρίζω. Καλέ, τι σου έκανε το παιδί? Τίποτα δεν του έκανε, αλλά με μισή. Γιατί δεν θέλει να έχει γιο τον Κυριακό Μητσοτάκη. Χριστός και Κατερίνα στα νήσι. Ρε Κούκι, τι είναι αυτά, για σύνελθε. Δεν μου λες, γιατί μας το κρατούσες κρυφό το παιδί τόσο καιρό? Ανίτα, αυτό είναι οικογενειακό θέμα και εσένα δεν σου πέφτει λόγος. Όπα, άρχισαμε και τις κορδέλες. Κούκι, μη μου το παίζεις εμένα, πάτερ φαμίλιας, γιατί θα ανοίξω το στόμα μου. Θα τα ανοίξεις. Εύκολα. Και δεν σε ξεπλένει ούτε ο Γάντης ποταμός. Ο Γάντης, ο Γάντης. Σου τα λέω με το Γάντι για να μην σου τα πω πιο χοντρά. Μη μασάς, φιλενάδα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Και για το μουστάκι θα κάνεις λέιζερ.